Γιάννη, τι κάνεις εκεί ρε? Τι να κάνω μωρέ εδώ πέρα. Άντε το φτιάξα, μπήκε η κολοκάψα. Γεια, είμαι ο Γιάννης Μανόπουλος. Βρισκόμαστε στο προσωπικό μου στούντιο, το Mano Sound, στον Κορυδαλό. Εδώ πέρα γίνονται όλες οι ηχογραφήσεις και οι παραγωγές μου, καθώς και κατά περιόδους το μοντάζ εικόνας. Τα πάντα γράφονται εδώ πέρα, μπορούν να ηχογραφηθούν, φωνή, κιθάρα, μπάσο, προγραμματισμός drums, εκτός από ηχογράφηση drums, η οποία γίνεται σε άλλο στούντιο. Διάφοροι καλλιτέχνες που φτιάχνουν τη δουλειά τους εδώ πέρα μαζί μου είναι ο Σάββας Νεκτάριος, ο PL, ο Νίκος Vox, η Crimson Fire, ο Γιάννης Βάλβης και άλλοι. Λοιπόν, για τις ηχογραφίες μου και γενικά όλες τις παραγωγικές δουλειές μου χρησιμοποιώ το Cubase 5, το οποίο χρησιμοποιώ από τα παιδικά μου χρόνια. Φανταστείτε ότι αντί για PlayStation, στο πρώτο μας computer είχαμε το Cubase, οπότε έπεσα με τα μούτρα από παιδί, λόγω και προηγούμενης ενασχόλησής μου με τετρακάναλα και με αναλογικές μηχανές ηχογράφησης και μίξης. Δεν γνωρίζω κατά πόσον κάποια άλλα είναι καλύτερα ή χειρότερα, απλά πιστεύω ότι έχει να κάνει με τις εκάστοτε ανάγκες του κάθε τεχνικού ήχου. Για τις ηχογραφήσεις και αναπαραγωγές κιθάρας χρησιμοποιώ ψηφιακούς προσαρμογής, όπως είναι το Guitaric 5, το Amplitude ή το GTR3 ή ακόμα και το Kuasa. Ο λόγος που το κάνω αυτό είναι γιατί home studios τα δικά μου δεν με συμφέρει να ηχογραφήσω με τον ισχυτή, είτε γιατί δεν υπάρχει τεχνογνωσία εκ μέρους μου, δεν μπορώ να ισχυριστώ ότι ηχογραφώ κιθάρες βιομηχανικά ανταγωνίσιμες σε επίπεδο τόσο επαγγελματικό. Οπότε με τα ψηφιακά προγράμματα όπως το Guitar Rig είμαι απολύτως καλυμμένος, η δουλειά γίνεται πιο ανώδυνα και ωφελεί πιο πολύ εμένα από άποψη ότι χρειάζομαι λιγότερη τεχνολογική υποστήριξη για να βγάλω ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Όσον αφορά τις μίξεις μου, χρησιμοποιώ κυρίως plugins από το Cubase, γιατί μπορώ να πω ότι με τη σωστή χρήση μπορείς να βγάλεις ένα πολύ καλό αποτέλεσμα με αυτά τα εφέ. Αλλά επίσης χρησιμοποιώ και εφέ της Waves, τα οποία είναι κορυφαία και κατά ανάγκη μπορείς να κάνεις δουλειά μόνο με αυτά, και άλλα bundles, ανάλογα τις ανάγκες. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι είμαι φανατικός χρήστης κάποιας εταιρείας, όλα είναι αναλόγως εκεί που τα χρειάζομαι και εκεί που χρησιμεύει την εκάστοτε στιγμή. Τα ηχεία που χρησιμοποιώ αυτή την περίοδο είναι και τα αγαπημένα μου. Είναι τα KRK, τα Rocket, τα 5, δεύτερης γενιάς, και είναι από τις καλύτερες επενδύσεις που έχω κάνει σε αυτό το στουντιάκι, υπό την έννοια ότι λόγω του ότι είναι μικρά με βολεύουνε, διότι όσο πιο μικρά είναι τα ηχεία σε χώρους σαν αυτό το δωμάτιο εδώ πέρα που δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλο, τόσο λιγότερο επιδράει ο χώρος σε αυτό που ακούω. Από την άλλη, οι νέες γενιές ακροατών θέλουν τον ήχο με πιο τονισμένα μπάσα και πρίμα, ένα V δηλαδή, και από ό,τι έχω καταλάβει στα ηχεία αυτά το είχαν υπόψη τους αυτό οι τεχνικοί που τα κατασκευάσανε. Τώρα, όσον αφορά την ακουστική του χώρου, στην ακουστική του χώρου έχω εφαρμόσει διάφορες επιφάνειες, οι οποίες είναι είτε από πετροβάμβακα, είτε από αυτό το ρικοφόν το μαύρο, είτε από κοντραπλακέ, και το έχω κάνει μόνο για λόγους ηχοαπορρόφησης σε αυτό το δωμάτιο. Δηλαδή έχει βελτιωθεί ο χώρος όσον αφορά τις ανακλάσεις του ήχου και τα στάσιμα στις διάφορες έδρες του χώρου αυτού. Δεν είναι σε καμιά περίπτωση ηχομονωτικά, δηλαδή δεν μειώνουν τον ήχο όσον αφορά τον κάτω όροφο ή έξω από το δωμάτιο. Κατά βάθος είμαι μουσικός, έτσι. Από εκεί και πέρα λέω ότι είμαι καλλιτέχνης, δηλαδή, και αυτό γιατί δεν θέλω να περιοριστώ όσον αφορά τα πεδία πάνω στη μουσική που ασχολούμαι. Σίγουρα είμαι ηχολήπτης, τεχνικός ήχου, γιατί είναι η δουλειά μου αυτή. Εργάζομαι σαν ηχολήπτης είτε στις συναυλίες είτε στο στούντιο εδώ πέρα. Από εκεί και πέρα ασχολούμαι με τη μουσική σύνδεση, ασχολούμαι με το στίχο, το τραγούδι
Ασχολούμαι με το arrangement, την ενορχήστρωση drums, τραγουδιών, μουσικών, τεμαχίων. Καθοδηγώ προσπάθειες τρίτων, συνεισφέροντας με την άποψή μου, παραγωγικά και δημιουργικά πάνω σε κάτι. Και το όργανο που με χαρακτηρίζει είναι η κιθάρα, διότι με αυτό ξεκίνησα και είναι αυτό που αγαπώ πιο πολύ από όλα τα όργανα. Μου αρέσει και το τραγούδι, αλλά βολεύομαι πιο πολύ με το ρόλο μου σαν κιθαρίστας. Λοιπόν, πώς ξεκίνησα? Ο πατέρας μου ήταν κιθαρίστας και ηχογραφούσε σε τετρακάναλο, ένα Fostex θυμάμαι. Οπότε έτσι μου μπήκε και εμένα το σαράκι της ηχογράφησης. Δηλαδή η ενασχόλησή μου με όλα αυτά τα πεδία ουσιαστικά ξεκίνησε ταυτόχρονα. Δηλαδή θυμάμαι ότι έγραφα στίχους και ποίηματα πριν μάθω καν αγγλικά. Ηχογραφούσα ταυτόχρονα στο τετρακάναλο με το που ξεκίνησα να μαθαίνω κιθάρα από τον πατέρα μου. Και το 2000 που ο πρώτος ηλεκτρονικός υπολογιστής μπήκε σπίτι και διέθετε το Cubase, έγινε με τη μία το νέο μου video game. Εγώ δεν είχα ποτέ PlayStation, οπότε το PlayStation μου ήταν αυτό, το Cubase. Ευχαριστώ το Sweet Spot για τη φιλοξενία και το φίλο μου το Θάνο. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά εμένα, τη δουλειά μου, το στούντιο, τα συγκροτήματα, μπορείτε να βρείτε εδώ πέρα τις διευθύνσεις, οι οποίες είναι Johnny Nitelf, Mano Sound, Crimson Fire, Thelemite στο Facebook. Ευχαριστώ. Έχω να δηλώσω ότι επειδή τα έγραψα όλα one take, καθόμαστε και κάνουμε στημένα bloopers.